Το τελευταίο διάστημα αυξάνονται ολοένα και περισσότερο αυτά που βλέπουν το φως της δημοσιότητας στη Γερμανία αναφορικά με το τι είχε γίνει εκ μέρους των πολιτικών κατά τη διάρκεια της εποχής του κορονοϊού. Υπάρχουν έγγραφα και απόρριτα ντοκουμέντα που έχουν δει πλέον το φως της δημοσιότητας, έγγραφα που αφορούν στο Robert Koch Institute και σίγουρα αυτά που βλέπουμε και διαβάζουμε πλέον παρουσιάζουν πολύ μεγάλο και ιδιαίτερο θα έλεγα ενδιαφέρον. Τα νέα ντοκουμέντα δημοσιεύθηκαν από τη δημοσιογράφο με έδρα το Βερολίνο Άγια Βελάσκες και βεβαίως έχουν να κάνουν με τον όρο που όλοι θυμόμαστε πάρα πολύ καλά γιατί χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον και στην Ελλάδα, πανδημία των ανεμβολίαστων. Νομίζω ότι δεν χρειάζονται ιδιαίτερες συστάσεις για το συγκεκριμένο όρο, τα είχαμε αναλύσει και τότε και εμείς μέσα από εδώ, από την Ελεύθερη Πένα, πάρα πολλές φορές. Το συγκεκριμένο όρο είχε λανσάρει στη Γερμανία ο τότε Υπουργός Υγείας Γιάννης Σπαν με πρόθεση, όπως πιστεύουν πάρα πολλοί, να δημιουργήσει κλίμα στην κοινή γνώμη σε βάρος αυτών που επέλεξαν να μην κάνουν τη συγκεκριμένη ιατρική πράξη. Νομίζω ότι σε τελική ανάλυση κάτι αντίστοιχο είχε συμβεί όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη χωρίς καμία δόση υπερβολής. Αυτός ο όρος σύμφωνα με τα έγγραφα που έχουν δει το φως της δημοσιότητας και για τα έγγραφα αυτά δίνουμε ένα link, είναι βέβαια στα γερμανικά όλα δημοσιευμένα αλλά όσοι μπορούν νομίζω ότι μπορούν να βγάλουν άκρη. Αυτός ο όρος λοιπόν έβρισκε αντίθετους κάποιους επιφανείς επιστήμονες μέσα από το Robert Koch Institute που όπως αναφέρουν διάφορα δημοσιεύματα είχαν εκφράσει τότε την αντίθεσή τους εντός του Robert Koch Institute, δεν τη δημοσιοποίησαν όμως προφανώς για δικούς τους λόγους, θέλοντας μάλλον να ακολουθήσουν τις πολιτικές της κυβέρνησης ή για άλλους λόγους που εμείς δεν είμαστε σε θέση να γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή. Το θέμα είναι ότι δεν είχαν δημοσιοποιήσει την αντίθεσή τους τότε. Όπως έχουμε πει και άλλες φορές μέσα από την Ελεύθερη Πένα, συζητάμε για κάποια πράγματα όπου άλλαξαν τις καθημερινότητες αλλά και τις ίδιες τις ζωές πάρα πολύ κόσμου. Επιλογές πολιτικές που έγιναν εκείνη την περίοδο και πρακτικές νομίζω ότι δεν θα πρέπει επουδενή να ξεχαστούν. Δηλαδή εδώ δεν είναι να πούμε ότι περασμένα ξεχασμένα πάμε παρακάτω. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σίγουρα κατά την ταπεινή μας άποψη θα πρέπει να λογοδοτήσουν. Καθότι οι αποφάσεις οι οποίες πάρθηκαν, όπως έχουμε πει και άλλες φορές, έχουν δημιουργήσει πάρα πολλά προβλήματα στην καθημερινότητα, στις ίδιες τις ζωές του κόσμου και δεν μπορεί να είναι περασμένα ξεχασμένα. Το θέμα δεν είναι τόσο απλό και αυτό νομίζω ότι θα πρέπει όλοι να το καταλάβουν. Δεν πρέπει να ξεχαστεί επουδενή τι έγινε εκείνη την περίοδο. Και φυσικά εκτός από τους πολιτικούς, κατά την ταπεινή μας άποψη θα πρέπει να λογοδοτήσουν και όσοι μπήκαν στη διαδικασία να προπαγανδίσουν το κεντρικό αφήγημα ή μέρος αυτού. Θα ήθελα να θυμηθούμε ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα στην Ελλάδα με δημοσιογράφους και παρουσιαστές για το τι έλεγαν τότε εκείνη την περίοδο. Για να πάρουμε μια μικρή γεύση να το θυμηθούμε μαζί. Ξεπουλάμε. Κοίτα, τα φοράμε κι εμείς και τα αγαπάμε. Εσείς θα ξεπουλήσετε AstraZeneca σήμερα. Ναι. Κοίταξε να δεις. Πώς πήγε χθες ο εμβολιασμός σας? Πήγε πάρα πολύ καλά, το αναμενόμενο. Εγώ και ο Δημήτρης δεν είμαστε οι τυχεροί, είμαστε οι έξυπνοι. Ναι, που κλείσαμε νωρίς το ραντεβού μας. Εμείς κάναμε το αυτονόητο. Αυτό που πρέπει να κάνει ο κάθε πολίτης. Μια απλή διαδικασία που δεν την καταλαβαίνεις. Πολύ καλά οργανωμένη, πολύ καλά χέρια. Είναι έμπειροι όλο το νοσηλευτικό και το ιατρικό, αλλά κυρίως το νοσηλευτικό προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων. Εμείς στους σημερινούς πενηντάριδες της δεκαετίας του 60. Μην χάσουμε την ευκαιρία. Στο εμβόλιο ό,τι να είναι θα πρέπει να το κάνουμε. Εμείς κάναμε το AstraZeneca. Δεν το μετανιώσαμε, χαιρόμαστε. Γιατί ξέρουμε ότι με το εμβόλιο αυτό κυρίως απομακρύνεται το ενδεχόμενο
της εντατικής. Και ας θυμηθούμε όμως τι έλεγαν και κάποιους μήνες πριν, όταν δηλαδή η συγκεκριμένη εταιρεία απέσυρε αυτό το σκεύασμα. Για πάμε να δούμε. Ίσως δεν έπρεπε μαζί με τον Δημητράκη να πρωτοστατήσουμε στο να παροτρύνουμε τον κόσμο, να πάμε όλοι μαζί, και θυμάμαι είχαμε πάει με τις κάμερες κάπου στο Περιστέρι να κάνουμε το AstraZeneca. Η απόσυρσή του Κάτι δείχνει. δικαιώνει όσους εξέφραζαν αμφιβολίες. Και δεν λέω αμφιβολίες ιδεολειπτικές, μέσα από την ιδεολειψία τους και τα ψεκασμένα, αλλά που είχαν άποψη ιατρική. Ένας από αυτούς που εγώ προσωπικά δεν έχω καμία σχέση στον πολιτικό πολιτισμό Συσχετίστηκαν μαζί του. με τις θρομβώσεις από το πρώτο κύμα εμβολιασμών, τα συγκεκριμένα εμβόλια. Ακριβώς. Και ξέρετε κάτι, όταν βλέπεις νέους ανθρώπους ξαφνικά είτε να χάνουν τη ζωή τους, είτε και να μένουν ανάπηροι από θρομβώσεις, το μυαλό σου, είτε το θέλεις είτε δεν το θέλεις, πάει στο κακό και στο ίσως μήπως και. Εδώ υπάρχει μεταμέλεια. Όμως άραγε αρκεί αυτό, υπάρχουν άλλες ευθύνες που προκύπτουν? Δηλαδή λέμε μετανιώσαμε, αλλάξαμε γνώμη, δεν έπρεπε, το ξεχνάμε και πάμε παρακάτω. Εσείς τι λέτε, ποια είναι η γνώμη?